Η Bracelet, η φοιτητική ομάδα από το Πανεπιστήμιο Κύπρου, ανακηρύχθηκε σε επιχειρηματική ιδέα της χρονιάς στο διαγωνισμό Startup 2023 του Junior Achievement Κύπρου. Δημιούργησαν ένα βραχιολάκι για άτομα με διαταραχή αυτιστικού φάσματος. Τις προσπάθειες για ενθάρρυνση της επιχειρηματικής σκέψης και καινοτομίας στα πανεπιστήμια συνεχίζει ο Junior Achievement Κύπρου, ο οποίος διοργάνωσε το πρόγραμμα Startup 2023, στο οποίο συμμετείχαν 42 φοιτητικές εταιρείες, αποτελούμενες από 200 φοιτητές από 8 πανεπιστήμια της Κύπρου. Το πρόγραμμα Startup επικεντρώνεται στην ανάπτυξη βιώσιμων επιχειρηματικών ιδεών, ιδεών που αλλάζουν το παιχνίδι, ιδεών που έχουν πραγματική, επενδυτική και κοινωνική αξία. Κατά τη διάρκεια χθεσινοβραδινής εκδήλωσης, οι 10 φιναλίστ παρουσίασαν τις καινοτόμες επιχειρηματικές τους ιδέες και αξιολογήθηκαν μέσω συνεντεύξεων από την Κριτική Επιτροπή. Το μυστικό της επιτυχίας στην εποχή που ζούμε, που είναι πολύ ανταγωνιστικό, για να πετύχετε και απευθύνομαι φυσικά περισσότερο στους ιδέες, είναι κατά την άποψή μου η συνεργασία. Φέτος επιχειρηματική ιδέα της χρονιάς αναδείχθηκε η Bracelet, η φοιτητική ομάδα από το Πανεπιστήμιο Κύπρου, η οποία δημιούργησε ένα έξυπνο βραχιόλι με παρακολούθηση της καρδιάς και μια μοναδική λειτουργία ανάλυσης ήχου που παρέχει εξατομικευμένα στατιστικά στοιχεία στον χρήστη μέσω της εφαρμογής, με στόχο να βοηθήσει τα άτομα με διαταραχή αυτιστικού φάσματος να ζήσουν πιο ευτυχισμένες ζωές. Αγαπητές διαγωνιζόμενες και διαγωνιζόμενοι, θα ήθελα να σας συγχαρώ για την τεράστια προσπάθεια που καταβάλλετε σε όλο το διάστημα και να σας διαβεβαιώσω ότι κάθε εμπόδιο που χαρακτήσετε στην πορεία αυτή να δυστυχεί σε έναν παράθυρο νέας ευκαιρίας. Η νικήτρια ομάδα θα εκπροσωπήσει την Κύπρο στον ευρωπαϊκό διαγωνισμό του JA Europe, που θα διεξαχθεί στις 12 με 15 Ιουλίου στην Κωνσταντινούπολη. Τη δεύτερη θέση κατέλαβε η φοιτητική ομάδα LEC από το ΤΕΠΑΚ και την τρίτη Olymp Gram επίσης από το ΤΕΠΑΚ.